μητέρα μου ήταν στους μάρτυρες του Ιεχωβά. Όταν εγώ μεγάλωσα, πήγα στο κατηχητικό και κατάφερα να την τραβήξω από αυτούς μετά από μεγάλο κυνηγητό από την πλευρά τους. Ο λογισμός μου λοιπόν είναι: φταίω εγώ για κάτι που κάνω λάθος και όλα στη ζωή μας έρχονται δύσκολα, ή υπάρχει περίπτωση να πληρώνουμε την αμαρτία των γονιών μας? Αν ήξερε πόσο ευεργεσίες είναι οι δοκιμασίες, δεν θα έκανε αυτή την ερώτηση. Διότι χωρίς τις δοκιμασίες δεν σώζεται κανένας. Το λέει ο ίδιος ο Κύριος μας. Αν λέει σας πάρω τις δοκιμασίες, ουδής ο σωζόμενος. Οπότε όλες αυτές οι δοκιμασίες έχουν σαν σκοπό τη θεραπεία της ψυχής και κατ' επέκταση τη σωτηρία της ψυχής. Άρα ας ευχαριστούμε και δοξολογούμε τον Θεό ό,τι επιτρέπει. Διότι ένας ασθενής όταν πάει σε έναν καλό γιατρό, δεν του κάνει συμφωνία, ξέρεις γιατρέ δεν θα με πονέσεις πολύ ή δεν θα μου δώσει φάρμακα που πικρά. Του λέει κάνε γιατρέ ό,τι θέλεις αρκεί να με θεραπεύσεις. Έτσι ακριβώς να αφήνουμε κι εμείς τον εαυτό μας στον Θεό. Θεέ μου, ξέρεις εσύ τι φάρμακα χρειάζομαι, τι δοκιμασίες χρειάζομαι. Έτσι.